Παγκόσμιος Μαραθώνιος για την εξεύρεση του εμβολίου κατά του κορονοϊού, με τις Ηνωμένες Πολιτείες να φουλάρουν τις μηχανές προσπαθώντας να κόψουν πρώτες το νήμα του τερματισμού. Ωστόσο, αρκετοί είναι οι επιστήμονες που ετοιμάζονται για ένα Plan B σε περίπτωση που δεν βρεθεί τελικά το κατάλληλο εμβόλιο. Κάτι που συνέβη και με άλλους ιούς στο παρελθόν. Σε αυτή την περίπτωση, όπως αναφέρει το CNN, οι κοινωνίες θα πρέπει να μάθουν να ζουν με τον ιό. Οι πόλεις θα αναγκαστούν να ανοίξουν σταδιακά, αλλά πολλές ελευθερίες που θεωρούσαμε ως τώρα αυτονόητες θα περιοριστούν για χάρη της δημόσιας υγείας. Τα τεστ και η χνηλάτιση επαφών θα γίνουν μέρος της καθημερινότητάς μας, ενώ σε πολλές χώρες η επιστροφή σε υποχρεωτικό αυτοπεριορισμό θα μπορούσε να επιβληθεί ξανά οποιαδήποτε στιγμή. Αυτό σημαίνει ότι η κουλτούρα του να πηγαίνει κανείς στη δουλειά με ένα ελαφρύ κρύωμα ή βήχα θα τελειώσει διαπαντός. Ειδικοί επίσης προβλέπουν μια μόνιμη στροφή στην τηλεεργασία και στη δουλειά από το σπίτι, τουλάχιστον για κάποιες ημέρες της εβδομάδας. Πάντως, ο Αμερικανός Πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ ανέφερε σε συνέντευξή του πως το εμβόλιο θα είναι έτοιμο πριν το τέλος του χρόνου. Look, a vaccine has never gone like it's gone now. We're so far ahead of any vaccine ever in history. You know, these things would take 2, 4, 5, 6 years, 10 years. I think we're going to have a vaccine. I'm telling you, by the end of the year, I think we're going to have a vaccine. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε εξέλιξη 100 διαφορετικές προσπάθειες ανάπτυξης εμβολίου ανά το παγκόσμιο, εκ των οποίων περίπου 10 βρίσκονται στη φάση των κλινικών δοκιμών. Την ίδια ώρα, η μεγαλύτερη κατασκευάστρια εταιρεία εμβολίων στον κόσμο ρίχνει τον πύχη των προσδοκιών, εκτιμώντας ότι δεν θα υπάρξει μαζική παραγωγή εμβολίου για τον κορονοϊό πριν το δεύτερο εξάμηνο του ερχόμενου έτους.